Γεια σας! Είμαι ο γιατρός σας για την καθημερινή υγεία και σήμερα θα δούμε τι πρέπει να τρώμε μετά τα 50 για να νιώθουμε όπως στα 30. Με απλά λόγια, χωρίς υπερβολές, με στόχο ζωτικότητα, ενέργεια και καλή υγεία. Πάμε να τα δούμε ένα-ένα. Ξεκινάμε με τα θεμέλια, λαχανικά και φρούτα. Είναι γεμάτα αντιοξυδωτικά που προστατεύουν τα κύτταρα από τη γύρανση. Στόχος: 3 μερίδες την ημέρα. Βάλε χρώμα στο πιάτο σου. Μπρόκολο, καρότα, μούρα, σπανάκι είναι το καύσιμο για τον οργανισμό μετά τα 50. Τα καλά λίπη είναι φίλοι μας. Μιλάμε για ελαιόλαδο, αβοκάντο, ξηρούς καρπούς και λιπαρά ψάρια. Περιέχουν ωμέγα-3 που βοηθούν το μυαλό, τις αρθρώσεις και την καρδιά. Μείωσε τα κορεσμένα λίπη, τηγανιτά, επεξεργασμένα κρέατα και δώσε χώρο στα υγιεινά. Οι υδατάνθρακες δεν είναι όλοι ίδιοι. Απόφυγε τα λευκά ζυμαρικά και ψωμιά και προτίμησε ολικής άλεσης, βρώμη, κοινόα, φακές. Αυτά κρατάνε το σάκχαρο σταθερό, βοηθούν το έντερο και μας κρατούν χορτά τους. Μετά τα 50, η υγεία των οστών γίνεται προτεραιότητα. Χρειαζόμαστε ασβέστιο, π.χ. γαλακτοκομικά, σαρδέλες, αμύγδαλα και βιταμίνη D, είτε από τον ήλιο είτε από τροφές όπως αυγά και μανιτάρια ή ακόμα και συμπληρώματα αν χρειάζεται. Η πίεση αυξάνεται με την ηλικία. Λίγο αλάτι, περισσότερα βότανα και καρικεύματα για γεύση χωρίς ρίσκο, ρίγανη, βασιλικός, κουρκουμάς. Η φύση μας δίνει λύσεις, απλά πρέπει να τις βάλουμε στο πιάτο μας. Πολλοί μετά τα 50 πίνουν λιγότερο νερό και δεν πρέπει. Η ενυδάτωση βοηθά στον εγκέφαλο, το δέρμα, τα νεφρά. Στόχος: 6 έως 8 ποτήρια νερό τη μέρα ή και αφευσίματα χωρίς ζάχαρη. Η διατροφή είναι σημαντική, αλλά πάει μαζί με κίνηση, καλό ύπνο και ηρεμία. Τρώγε συνειδητά, απόλαυσε το φαγητό και άκου το σώμα σου. Δεν χρειάζεται δίαιτα, χρειάζεται νέα φιλοσοφία. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε εγγραφή στο κανάλι και πάτα το καμπανάκι για περισσότερες απλές συμβουλές υγείας. Μέχρι την επόμενη φορά, να θυμάσαι, η υγεία δεν έχει ηλικία, έχει επιλογές.